Γεια σας φίλοι του YouTube, καλώς ήρθατε, με συγχωρείτε, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα, στο πρώτο μου μάλλον βίντεο μου, στο καινούριο μου κανάλι Angel, που αυτό βγαίνει από το Άγγελος και θα είναι, όπως βλέπετε παίζουμε Tank Online, είναι το ένα από τα πολλά παιχνίδια που θα παίξουμε. Απλά έλεγα να κάνω την αρχή, να κάνουμε ένα ωραίο ξεκίνημα, ένα παιχνίδι που το έπαιζα πολύ. Και όσοι δεν ξέρετε, το Tank Online είναι, όπως ξέρετε, με tanks. Και ναι, αυτά. Όπα, ένα συνονόματος μου. Angel 3215. Πώς προέκυψαν αυτά τα πράγματα? Τέλος πάντων. Σήμερα θα παίξουμε Tank Online. Το είπαμε. Και θα μιλήσουμε για το Tank Online. Λοιπόν, τα έχω σχεδόν, όχι όλα, μητρία. Με έναν φίλο μου το έχω αυτό το account που λέγεται Γιώργος Κόρος, άμα δεν τον ξέρετε. Πολύ καλό παιδί. Και με το Γιωργάκη παίζουμε Tank Online. Άμα θέλετε δείτε τις mission που έχουμε, που θα τις δείτε, νάτες, με 83 χιλιάρικα η μία, να σκοτώσουμε 9.999 kills. Και εδώ να κάνουμε experience, να μαζέψουμε 99.999 experience και τα αμοιβή μας είναι 67 χιλιάρικα. Ναι, αυτά προς το παρόν. Αυτά για ξεκίνημα. Καλώς το συνεννόματό μου. Βρήκε τη σημαία. Ο άλλος μου βγάλε τη βολή. Τι να κάνουμε? Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Γελάει ο Angel. Χάι θα πω τώρα. Προς το παρόν. Και θα παίξουμε τάκι. Ναι, ωραία. Σχετικά με αυτό θα παίζουμε και Minecraft, αλλά όχι ακριβώς το αληθινό. Δεν είναι αντίγραφο, Minecraft είναι, απλά δεν μπορούμε να παίζουμε multiplayer. Σε αυτό θέλω να μου πείτε πώς μπορούμε να αγοράσουμε το Minecraft με Pay Save Card. Το σύνολο είναι 20€, ναι, έχω 2 δεκάρες Pay Save και ναι, θέλω να την αγοράσω και να κατεβάσω το Minecraft. Το θέμα είναι ότι δεν ήξερα στην αρχή, δεν το έλεγξα, μεγάλη μου βλακεία. Δεν έλεγξα ότι δεν μπορούσα να κάνω pay save στο Minecraft. Ναι. Αυτά προς το. Το έκανα πίσω. A big steak. So sorry. Πίζω το βίντεο να μην ανέβει με lag, που να δει το βίντεο που κολλάει. Γι' αυτό δοκίμασα ένα πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα ελπίζω να μην λαγκάρω πολύ αφάνταστα, που δεν είναι έτσι προς το παιχνίδι. Παίζω μια χαρά, απλά ελπίζω στο βίντεο να μην το δείξει ότι λαγκάρω. Εκείνο το πράγμα. Μην δείξει ότι λάγκαρε. Πολύ επιθετικός τύπος. Πιστεύω ότι είναι καλή ομάδα μου, παιδιά, σε αυτό το gameplay, και μετά με αυτό το match. Και τέλος, δυστυχώς δεν προλαβαίνω να παίξω άλλο gameplay, δεν προλαβαίνω να παίξω άλλο. Τι έκανα? Ωραίο αυτό, μου άρεσε. Άρχισε σε μένα. Στους
φίλος μου, δεν νομίζω. Και ναι, πώς δεν πήρε το σότ εμένα. Ροχίτ. Όπα, ένα ωραίο double. Ωραίο κοιτάκι μου άρεσε, το πήρα ωραία. Νομίζω θα πήγαινε πιο πίσω. Πω, τελευταίος. Σκότωσα. Αμάν, τι είναι αυτό? Θα μποθήκαν τα πάντια μου. Αμάν. Ωραίο αυτό. Ωραίο αυτό, καλό αυτό, καλό. Ωραία πήγαινε. Κατά τα άλλα, καλά. Όπα, όπα. Εδώ. Εδώ. Μαέστρο, δώσε. Εδώ είναι το πράγμα. Εδώ είναι. Να μην γίνει like ή κάτι τέτοιο, ελπίζω όχι. Please don't. No, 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 no. Πώς ήρθε αυτός εδώ πέρα από πίσω. Και ναι, το πήρα κυρίες και κύριοι, το πήρα. Είμαι θεός, εντάξει τώρα το πήρα, ναι. Ναι, μπράβο μου, μπράβο. Τέλεια, πολύ ωραίο, μου αρέσει αυτό το βίντεο, μου αρέσει πολύ, μου αρέσει τρελά. Ελπίζω να το γίνει καμιά στραβή και το, ξέρετε, αναβάλουμε. Μα ήταν ωραίο επειδή πήρα το gold και μου άρεσε αυτό πολύ, μου άρεσε. Τώρα νομίζω ότι θα ξεφυγεί. Είσαι ένα χιφλέ. Μπα. Παίρνοντας το gold, πριν παίρνοντας το gold είχα σταματήσει κάπου. Μπα, δεν νομίζω, δεν θυμάμαι κάτι. Τέλος πάντων. Ναι, εκεί στο Minecraft, γράφτε μου στα comments. Δεν ξέρω αν σταματήσει εκεί. Τέλος πάντων. Γράφτε μου στα comments, άμα θέλω να συνεχίσω βέβαια. Θα είναι και online, αλλά τέτοια gameplay. Την επόμενη φορά με Έλληνες φίλους, αλλά δεν έτυχε η στιγμή να τύχω κανέναν Έλληνα τώρα. Ναι. Ανοίξω και έπρεπε να ανοίξει το Skype, μα τώρα είναι αργά. Πάει μπήκε θα με σκοτώσει, μα εγώ την επέστρεψα. Και ναι, το σκότωσα. Και όμως το σκότωσα, ναι, γιατί μπορώ. Γιατί μπορώ. Πάω πίσω. Τώρα θα αναρωτήσετε ότι με λένε Angel και Άγγελο και δεν την αβάλω Angel, έβαλα Τέο. Ναι. Ο αδελφός μου, ένας φίλος μου, Θοδωρός λέγεται, Θοδωρής, και το βάλε Τέο, κολλάει. Όπα, lag. Όπα, τρελό lag. Και μου το έδωσε, όχι από αυτό το level βέβαια, μου το έδωσε από πολύ μικρό level επειδή δεν του άρεσε, κάτι τέτοιο, και μετά ύστερα το συνήθισα εγώ. Αυτός δεν ασχολείται πια με τέτοια πράγματα, μια φορά του πάνω παίξει, και εγώ επειδή πήγε, θα θυμηθώ, 2 κουτάκια, ένα κουτάκι, ναι, κάπου εκεί, και εγώ ήμουν πολύ πιο μικρό. Μου είπε να μου το δώσει επειδή εγώ το απλά του, αυτός μου το είπε, και μετά μου είπε να παίξω τέλος πάντων το Tank Online και είχε προχωρήσει πολύ μπροστά, αλλά εγώ δεν είχα παίξει και μετά από 1-2 εβδομάδες έπαιξα και μετά μου είπε ότι το βαρέθηκε, είχε αρχίσει άλλο παιχνίδι και ότι να πάρω το δικό του τέλος πάντων. Εντάξει, δεν είχε κανένα πρόβλημα. Όλοι εντάξει ήμασταν. Όπα. Κακό αυτό. Πρώτος από τελευταίος και κύριοι, τον Gold, την Άγιο Gold, τι να πούμε τώρα. Το Gold Aspy. Ένα χιλιάρικο είναι, αν μου πεις. Χιλιάρικο είναι. Όπα. Κοίταζε τον αντίπαλο, ρε φίλε. Λοιπόν, τώρα μου πεις πως θα αυτό. Όπα. Γύρισες. Πω, μεγάλο όνομα. Νομίζω το βάλες στη τύχη. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπο να το λένε τέτοιο, με τέτοιο όνομα
Απλά το βάλε για πλάκα. Υποθέτω. Τέλος πάντων δεν με νοιάζει. Παναχιτάκι, πέθανα 100%. Είναι σίγουρο αυτό. Απά, μήπως έβγαινε κανείς από εκεί, μπα. Είδε. Δεν νομίζω ότι θα προλάβουμε το στο gameplay, είναι πολύ δύσκολο. Και πήραμε και τον gold και πιστεύω ότι είμαστε κουμπλέ μέχρι τώρα. Μέχρι σε αυτό το σημείο. Με σκότωσε, καλώς. Ωραία κίνηση, μου άρεσε. I like that. Νομίζω ότι αυτό το gameplay κάπου το αφιερώνω. Θα το αφιερώσω κάπου. Πήρα και τον gold. Και λέω να το αφιερώσω κάπου ή να το αφιερώσω. Τι λέτε εσείς? Τι είπα τώρα, τέλος πάντων. Να το αφιερώσω αυτό το gold. Και να αφιερώσω αυτό το gold κάπου. Double! Έτσι! Έτσι με θέλω. Έτσι! Έτσι με θέλω. Τελεία και παύλα. Ο Μίστερ Παπά. Μίστερ Παπά. Οπα, με συγχωρείς ρε φίλε. Πες να μην προλάβω να γράψω ώστε να με βρισίσει. Πέθανε. Δεν πέθανε, απλά την άφησα. Καλή επιλογή. Ωραία φίλε, νόμιζα ότι με είχαν χτυπήσει πριν. Εγώ νόμιζα ότι δεν είχα χτυπήσει και εσύ θα μου δώσεις το Λάγκαρε και έχασα την ευκαιρία που λάγκαρε ρε φίλε. Ανεβαίνω πάνω τους, κάνω ένα ωραίο παρκούρ, με χτυπάνε, τους χτυπάω, τελό πράγμα, με χτυπάω, όχι δεν με χτύπησε. Όχι ρε φίλε, ήταν γρήγορος. Τι κάνω. Τι κάνω αυτό. Λαγκαρά. Μπα. Πες από μέσα τι σε πρέπει στο κοντάρι. Καιρό να παίξω πάνω κάτω. Τόσο καιρό προσπαθούσα να... Ελπίζω να προλάβουμε. Ναι, θα προλάβουμε. Έχω το αίσθημα ότι θα προλάβουμε. Γιατί τόση ώρα είχα τρελαθεί, εντάξει. Πώς τα απέφυγα όλα. Όχι. Πάρ' και να έχει. Πάρτα. Πάρτα. Το θέλω και το hit. Τι, εγώ θέλω να πω. Πώς δεν τον είδα. Γιατί δεν το σκότησα, εγώ έτσι κι αλλιώς με ακούω. Βγήκε ο Μίστερ Παπά. Μίστερ και έβαλε και κάπου. Όχι ρε φίλε. Ξιστά μου πέρασε. Γιατί δεν το φάγα. Τι έκανα, όπα. Θα πέσω τη καρέκλα. Αυτές τις καρέκλες. Λοιπόν, σας είπα γράφτε μου στο comment, άμα μπορεί, άμα έχετε καμιά ιδέα να βάλω. Όπα! Τι ήταν αυτό? Να πάρω το... τι με έκαναν. Όπα, εξτή. Λοιπόν, να γράψετε, άμα έχετε καμιά ιδέα, στα comments ή κάντε και ένα like, άμα θέλετε κάνετε και ένα subscribe, λέγεται αυτό, ωραία. Μαμαραφέτη, λέει, τι. Μαμαραφέτη. Για ένα kill το σκότωσα. Ελάτε να τελειώσουμε γρήγορα, γιατί τελειώνει το βίντεο. Έχω 20 δεύτερα τελειώσει το βίντεο. Εντάξει, λοιπόν, κάντε ένα like και ένα subscribe, πείτε μου στα comments αν υπάρχει κανένα κολπάκι. Να αγοράσω το Minecraft με PaySave Card ακόμα. Είτε από το Minecraft.net ή όπου αλλού θέλετε. Έχω ακόμα 20 δεύτερα man. Ναι, και να κάνετε like και subscribe. Τέλειωσε και αυτό, κάντε like και subscribe. Γράφτε μου στα comment αν θέλω να συνεχίσω gameplay. Και με συγχωρείτε άμα δεν έχω βάλει ακόμα intro. Τέλος πάντων. Bye. See you later.